guys, Χάρης εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft, όχι από τους κόσμους εδώ, θα παίξουμε από τα servers. Να ξέρετε πιο μετά θα παίξουμε και με κόσμους, να δείτε πώς επιβιώνουμε. Σήμερα θα παίξουμε CG, μετά θα παίξουμε και Skywars. Λοιπόν, σας αφήνω λίγο να δείτε τους κωδικούς. Βάλτε παουζα άμα θέλετε, να σας αφήνω λίγο. Ωραία. Κάνατε παουζα νομίζω και το αντιγράψατε. Τώρα πάμε και στο Skywars. Να ξέρετε το server address αντιγράψατε και το name. Ωραία, νομίζω σας άφησα αρκετό χρόνο, έχετε και το pause, σας ξαναλέω. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε CG, μετά θα παίξουμε όπως είπα Skywars. Ελπίζω τώρα που μιλάω δυνατά να ακούγεται ο ήχος, κάτσε να το χαμηλώσω για να ακούγομαι. Λοιπόν, πάμε. Τώρα φορτώνει. Ωραία. Ωραία, εντάξει, αυτός. Αν θέλετε θα σας βάλω τώρα pause. Α, όχι. Όχι, φώτισε. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Αυτό είναι το CG. Να, γίνεται να το παίξεις με ομάδες. Εδώ δεν ξέρω τι γράφει. Όσο απλώς γραφικά πράγματα. Στα εδώ. Να, παίξουμε αυτό εδώ. Πάμε. Να. Και τώρα αυτό είναι σαν Survivor Games. Αυτό είναι καλύτερο επειδή δεν έχει hacker εδώ. Τώρα έχει πανοπλίες, δεν ξέρω. Καλά, αυτός όλα τα πήρε. Όλα τα πήρε. Καλά, τις ξέρεις τι είναι, τις κάνεις. Και ρούχα, πρόλαβα. Ό,τι κατάλαβα, το axe χαμηλώνει πιο πολύ. Νομίζω πρώτη φορά το παίζω, μου το έμαθε ο ξαδελφός μου, το CG και το Skywars, που τους έμαθε ένας άλλος φίλος τους, το κατάλαβα. Δεν ξέρω τώρα αν έχει κρυμμένα τσίστα πως σε ένα άλλο σερβερ εκείνο με το Skywars που λεγόταν, καταλάβατε. Κατάλαβα, μάλλον δεν είναι. Ω, σπίτι, ωραία. Σπίτι είναι. Α, ωραία, έχει κρυμμένα τσέστα. Ωραία ρε φίλε. Μπορείτε να βάλετε και το τέτοιο, έτσι δηλαδή να το πατάτε και μπαίνει αυτόματα. Για τώρα γράψτε και εσείς στα comments, δεν ξέρω. Το axe είναι καλύτερο το σπαθί. Ας βάλω το σπαθί. Αχ, ωραία, έχει και κρεμμένα τσες που δεν πρόλαβα να δείτε κιόλας. Ωραία. Όντως γρήγορα τα πει. Ωραίο το οποίο πάντως. Να δούμε μήπως υπάρχει κανένα κρυμμένο. Α, μπορούμε. Κάτσε, μπορούμε να παίρνουμε και αντικείμενα. Ωραία.
Για επίθεση! Βασικά σου ψάξουμε λίγο αυτούς που τα ψάχνουν. Στο άλλο έχει και αυτό επάνω όροφο. Κι άλλα τι έχει καλά. Λοιπόν. Δύσκολο. Γίνεται να το πατήσω. Αγίνει. Χεχεχε. Λοιπόν. Πάμε. Hey. Τρόμαξα. Καλό σερβερ είναι. Ωραία ρε. Τι σκέφτηκα εγώ αυτό. Λοιπόν, τώρα πάμε για επίθεση λέω εγώ, αρκετά ψάξαμε. Είμαστε full πανοπλία. Δεν χάνουμε ζωή όταν πήγαμε από ψηλά. Ωραία. Τους έχουμε πιστεύω. Έχουμε και τα... Κάτσε. Πω θα πήγαινα χωρίς τη φλόγα. Σπιτάξουμε και το κατάλληλο. Τερερερερ. Όχι, το φόρεσα. Α, όχι. Δεν ξέρω κι εγώ τι το έχω. Ωραίο τοπίο πάντως. Πώς είναι το. Ωραία, πάμε. Θέλω να κάνω κάτι. Ό,τι κατάλαβα 3 λεπτά είναι η υποτίθεται. Ή όχι, δεν ξέρω. Όχι ρε. Πάμε! TNT, TNT! Λοιπόν. Βλάκα! OMG. Λοιπόν, όπα. Λέω να το κάνουμε και βίντεο τα σερβερ. Εσείς σε κάποια παιχνίδια να με κάνετε end. Γιατί λέγονται όλοι coast και μετά αυτά εδώ. Για να δούμε, εγώ φαίνομαι έτσι. Σε λεπτό για να δω κάτι. Δεν ξέρω ακριβώς πώς. Έτσι. Δεν ξέρω τι έκανα τώρα. Μήπως το έκανα πιο γρήγορα. Σε αυτό θα σας βάλω πάουζα μέχρι να το... Λοιπόν, δεν το βρήκα να δω πως φαίνομαι. Όμως μια μέρα το βρω. Δύσκολο είναι να νικήσεις τέλος πάντων. Λοιπόν, στο επόμενο επεισόδιο θα παίξουμε Skywars. Λοιπόν, γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe με όλη σας τη δύναμη. Όπως έλεγα, γεια σας και τα λέμε στο επόμενο.